Την άλλη παγωνιά και αγέρας, ούτε γενάρης να ήτανε. Αλήθεια καλέ. Τι κακό και τούτο. Απρίλης μπαίνει και τι ώρα όλο στο χειρότερο. Πέρσι τέτοιον καιρό φορούσαμε κοντά μανίκια. Και ξεκάλτσοτες. Θυμάσαι Μαρίνα? Ναι. Πού να ντόξω έμεινε από τα δύο καλοκαιρινά φορέματα. Θα μπορούσε να κόψει ένα ταγέρ, ντε μη σε ζω. Απορώ με το κέφι σου. Δεν το έχεις βάλει με το νου σου φαίνεται τι μας περιμένει. Κακομοίρα. Και εσάς και εμένα. Δεν βαριέσαι, Μανταμβαρή. Εσύ έχεις το παραδάκι σου. Εμείς θα βολευτούμε. Αφού θα μας δώσουν το δικαίωμα να έχει καθεμιά την καμαρί της και να δέχεται βίζιτες, καρφάκι δεν μου καίγεται. Και αν θες να μάθεις είναι καλύτερα για μας. Γιατί εδώ που τα λέμε, Μανταμβαρή, εμείς δουλεύαμε και εσύ τσέπωνες το παραδάκι. Γιατί μωρή έχεις παράπονο. Δεν με παίρνεις πάντα το ποσοστό σου. Σου φάγα τίποτα από τη δούλεψή σου. Δεν μου φάγες. Με ό,τι μας έδινε στο κράτος σας για νίκη και φαΐ. Πεντάρα δεν σταυρώναμε. Δουλεύαμε μονάχα για το φαΐ και τον ύπνο. Και το λες μονάχα αυτό. Μωρή, ξέρεις καμία που να μπορεί με τα μιστά της να χορτάσει ψωμί? Είτε σε σπίτι, είτε σε εργοστάσιο δουλεύει, είτε σε γραφείο. Είναι καμία που να μπορεί με τα μιστά της να χορτάσει ψωμί? Αν ήταν έτσι, μονάχα κάτι σαν και σένα θα την αράζανε στα σπίτια. Και δεν θα ήταν ανάγκη να βγουν διαταγές για να τα κλείσουν. Εσύ όμως περιδρόμιαζες στο καταπέτασμα. Και έχεις και παράπονο. Είσαι μια αχάριστη, αυτό είσαι. Έτρωγα το καταπέτασμα με τον υδρότα μου. 50 νομάτους ξεπέταγα τη μέρα. Για μένα έπεφτε και δουλειά και 100 μπορούσα να εξυπηρετήσω. Με τα άλλη, θα την είχες βγάλει πιαλά. Και ποια η απολαυή μου? Μωρέ φάει. Με το φακό ψάχνεις να βρεις μια σταγόνα λάδι. Τώρα που θα μαγειρεύεις μονάχη σου, θα δούμε πόσα λάδια και βουτύρα θα βάζεις. Θα σε καλέσω σε τραπέζι μια μέρα να βρεις. Τι να σε κάνω, μωρή, που είναι η μέρα τέτοια. Αλλιώς θα σου δίνα την απάντηση. Αλλά έτσι είσαστε εσείς οι καινούργιες. Ούτε σεβασμός ούτε τίποτης. Στον καιρό μου να σηκώσουμε τα μάτια στη μαντάμ. Η εξέλιξη βλέπεις, Μανταμβαρή. Μπορεί πάλι οι δικές σας οι πατρώνες να... Σου αστράψω μία να δεις. Να με συγχωρείς. Οι δικές σας οι μαντάμ ήθελα να πω. Λοιπόν, μπορεί οι δικές σας οι μαντάμ να μην σας ληστεύανε. Μπορεί τα παραδάκια που γίνανε το δικό σας υδρότα και κουνακούνα να το τσεπώνατε οι ίδιες. Και όχι οι μαντάμ. Γιατί να μην τις σεβόσαστε, λοιπόν? Έτσι λες. Μόλι ούτε ψωμί δεν χορταίναμε τότε. Και δουλεύαμε σαν τσισκίδες. Όχι σαν και εσάς που είχε τα πουλα τα καλά. Που είχαμε. Γιατί τα κάνουμε από απόψε. Γι' αυτό μου μιλάς έτσι. Δεν έχεις την ανάγκη μου πια. Μέχρι προχθές ακόμα μαντάμ και μαντάμ. Να μου το λέγανε δεν θα μπορώ να το πιστέψω. Μη στενοχωριέσαι εδώ, Μανταμβαρή. Δόξα τω Θεώ να είδες. Άμα δεν κλείνανε τα σπίτια τα παράδεινες, και ο καημός σου θα ήταν αν θα έχουμε στο αύριο.